15 στις επιλογές, στην ανάπτυξη του παιχνιδιού δηλαδή. Ο Νιόμπλια ζητά πίεση και ο Παναθηναϊκός που καταφέρει να κλέψει ακόμη μια φορά την μπάλα εδώ με τον Βίντρα. Έχει στήριγμά τον Λέτο. Θέλει να ξαναπεράσει τον Χαβίτο και τα καταφέρνει να μπει στην περιοχή. Ο Δαλούκας δίνει πέναλτι. Ο Δαλούκας δίνει πέναλτι. Στο 41 αυτή η φάση. Θεωρεί ότι ο Χαβίτο έχει βρει από πίσω στην κίνηση των ποδιών του το Βίντρα όπως μπαίνει. Να δούμε λίγο το... Θα βγάλει και κάρτα ο Δαλούκας στο Χαβίτο. Μας στο 42. Εδώ είναι η φάση ξανά. Στο βηματισμό έχουν μπλεχτεί τα πόδια του Χαβίτο. Όχι. Νομίζω και εγώ πως όχι. Δεν νομίζω ότι υπάρχει τίποτα εδώ. Νομίζω πως όχι. Δεν να υπάρξει κανένα μαρκάρισμα του Χαβίτο στον Βίντρα. Ο Δαλούκας είδε πέναλτι. Πέναλτι που ετοιμάζεται να εκτελέσει ο Τζιμπρίλ Σισέ λίγο πριν το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Ο Μίσελ τα λέει με τον Λέτο. Ο Δαλούκας είναι στα ψυχραιμία. Και ο Σισέ απέναντι από το Σιφάκι. 43ο λεπτό στο κλεάν της Βικελίδης. Ο Παναθηναϊκός έχει την πολύ μεγάλη ευκαιρία να μπει μπροστά στο σκορ με τον πρώτο σκόρερ του περσινού πρωταθλήματος. Ο Τζιμπρίλ Σισέ στα δίχτυα. 1-0 ο Παναθηναϊκός. Πρώτο γκολ του Σισέ στη σεζόν. Ψηφάκης έπεσε σωστά στη γωνία. Δεν μπόρεσε να βάλει την μπάλα και ο Παναθηναϊκός παίρνει προβάδισμα 2 λεπτά πριν το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Σισέ που έσπασε και στον πάγκο του Παναθηναϊκού για να αφιερώσει κάπου τον γκολ. Σημαντικότερο ήταν το δοκάρι του Σισέ. Με τις δύο ομάδες να προσέχουν την αμυνά τους, να μην δεχτούν γκολ. Κακό παιχνίδι. Χωρίς μεσαίες γραμμές να δουλεύουν παραγωγικά. Και οι δύο ομάδες δεν έχουν το χάφ ο οποίος θα έβγαζε τις κάθετες για να αξιοποιηθούν. Μια τελική προσπάθεια για τον Άρη που καλείται να βρει λύση σε αυτό το πρόβλημα. Αυτή είναι η φάση που ο Δαλούκας έδωσε το πέναλτι. Ο Σισέ το αξιοποίησε και ο Παναθηναϊκός έχει πάρει προβάδισμα με 1-0 χάρη στο πρώτο γκολ του Γάλλου στο εφετινό πρωτάθλημα.